Πώς προέκυψε? Είσαι BC Gang. Είσαι μπιζικά. BC Gang. Θα σας πω. Νομίζω στο στούντιο είχατε γνωριστεί. Στο στούντιο γνωριστήκαμε. Ήταν την περίοδο της καραντίνας που ο Ρακ δούλευε τώρα κατά κένα. Ναι. Εγώ δούλευα ένα EP που είχα βγάλει τότε, το Χιτάνα, που ήταν και η πρώτη μου δισκογραφική δουλειά σε μορφή EP, κατάλαβες, όχι άλμπουμ, αλλά ένα μικρό αλμπουμάκι, και ήταν όλα τα τραγούδια γραμμένα από μένα, δηλαδή πλέον και σαν songwriter. Όταν και εγώ πρώτο ξεκίνησα να γράφω μουσική, να γράφω τα τραγούδια μου και ήμασταν στο στούντιο, οπότε άκουγα εγώ τι ετοιμάζει ο Ηρακλής, άκουγε ο Ηρακλής το τι ετοιμάζω εγώ με τον Παρίς τότε, και παιδιά έγινε πολύ αβίαστα, ξέρεις, δεν έγινε κάτι να πεις ότι... Απλά δουλέψαμε μαζί, μπήκα εγώ στο Prestige, που ήμουν στο στούντιο εκείνη τη μέρα και το γράψαμε και μας άρεσε πολύ. Σίγουρα θεωρώ, και το έχουμε συζητήσει και με τον Ηρακλή, ότι το είχε στο μυαλό του ότι θα ήθελε να βάλει και μια γυναίκα μέσα στο BCC. Οπότε κάπως έτσι, τη σωστή στιγμή, στο κατάλληλο σημείο,